Γιάννα, καλημέρα. Καλημέρα. Βλέπω ξεκίνησαν οι εκτόσεις. Ναι. Τι προτείνεις να πάρουμε? Στις εκτόσεις είναι προτιμότερο να αγοράζουμε κομμάτια που είναι πιο ακριβά, που δύσκολα μπορούμε να τα αγοράσουμε χωρίς έκπτωση. Για παράδειγμα, αυτό το παντελόνι είναι από εταιρεία Karl Lagerfeld. Φοριέται όλες τις εποχές. Η αρχική του τιμή είναι 349, είναι στη μισή τιμή. Μπορούμε να το συνδυάσουμε με ένα πουκάμισο της ίδιας εταιρείας, με πολύ ωραίες λεπτομέρειες από στρας. Στα 268 αρχική τιμή και εδώ στη μισή τιμή. Και να ολοκληρώσουμε το outfit με ένα πολύ ωραίο πανοφόρι. Χρυσό, αποσπόμενη κουκούλα. Να δούμε την τιμή του και εδώ. 529 αρχική, 50% έκπτωση και αυτό. Αν θέλουμε να το φορέσουμε λίγο πιο βραδινό και να μην το σποτίσουμε με το στεφανάκι, μια πολύ ωραία επιλογή είναι και αυτή. Πολύ ιδιαίτερο. Αρχική τιμή 480, τελική 240.